Να ανέβει το λαούτο και η λύρα, τα παιδιά μαζί να κλείσουμε. Έλα τώρα, λοιπόν, στο λαούτο, ο Σαραντολάκης Αρτέμις με τον Λαοκαρδάνης και στη λύρα ο Κατσιλιανάκης του Μανώλη. Λοιπόν, να σας καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου. Συγγνώμη, δεν βλέπω τίποτα, είναι το φώτα. Και να σας ευχαριστήσω που για άλλη μια φορά μας τιμήσατε με την παρουσία σας στην απόψινή μας εκδήλωση, που πλέον έχει γίνει θεσμός στην πόλη των Χανίων και στην Αγία Μαρίνα. Θα ήθελα από καρδιάς να ευχαριστήσω τον κύριο Χρήστο Νικολόπουλο. Ο ίδιος δεν κατάφερε να παρευρεθεί απόψε, αλλά μέσω του βίντεο και της τεχνολογίας μας στέλνει το χαιρετισμό και την αγάπη του. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Δήμο Χανίων για τη στήριξή του και τη δωρεάν παραχώρηση του Θεάτρου Μίκη Θοδωράκη. Να χαιρετήσω τον πατέρα Γεώργιο, τον πρόεδρο του τοπικού Συμβουλίου Αγίας Μαρίνας, κύριο Σολεντάκη Άρη, και να τον ευχαριστήσω για τη βοήθεια και τη στήριξή του σε κάθε μας δραστηριότητα. Τον αντιδήμαρχο Νέας Κηδονίας, κύριο Δρακακάκη Γιάννη, την εκπρόσωπο, αντιδήμαρχο Κοινωνικής Πολιτικής, κυρία Ελένη Ζαρβουδάκη, συγγνώμη. Λοιπόν, στο σημείο αυτό θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς τους χορηγούς που βοήθησαν με τη συμβολή τους να πραγματοποιηθεί η απόψινή μας εκδήλωση. Οι χορηγοί πραγματικά είναι πάρα πολλοί, από την Αγία Μαρίνα αλλά και από την ευρύτερη περιοχή των Χανίων. Η συμβολή τους βοήθησε για άλλη μια φορά τη χοροδία μας να αναδείξει το χωριό μας και να αποδείξει πως όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε πολύ όμορφα πράγματα. Θέλουμε να φανεί και να ακουστεί ο καθένας τους. Για το λόγο αυτό έχουμε τοποθετήσει στην είσοδο του θεάτρου ένα μπάνερ με τα ονόματα και θα αναρτηθούν ευχαριστήρια στα social διαδικτυακά. Είναι πραγματικά το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε από μεριά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσω τώρα τα μέλη της χοροδίας για την πραγματικά πολύ όμορφη μουσική μας διαδρομή φέτος το χειμώνα. Τα μέλη μας κάθε χρόνο αυξάνονται και αυτό μας χαροποιεί πολύ όλους. Και τώρα θα ζητήσω ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα για την υπέροχη ορχήστρα μας. Θέλω να τους ευχαριστήσω εγώ προσωπικά. Και να πω ότι με την ενέργειά σας, με τον επαγγελματισμό σας και με την ευγένεια που έχετε, κάνατε την εκδήλωσή μας ξεχωριστή απόψε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον υπολείπτη μας, τον κύριο Σκαλίδη Γιώργο και την εταιρεία του για την ποιότητα του ήχου, αλλά και τα φώτα βέβαια. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τον πολύ καλό μας φίλο Κώστα Φιωτάκη, που μας στηρίζει κάθε χρονιά, για την όλη παρουσία του εδώ απόψε και του εύχομαι ολόψυχα τα καλύτερα. Σας ευχαριστώ όλους και στο επανειδήν. Πάμε ένα τελευταίο τραγούδι, να το τραγουδήσουμε όλοι μαζί.